αύριο και το χθες, μα εγώ περνούσα τη στέρνη τη πύλη, με του καιρού δεν μπαίνω στις κλωστές. Καϊδόνια σε χτυπιάσανε στη θεία, μου σφράγγιξες χαμένα μια γενιά. Καλημέρα να σε λέγα Μαρία, και να σου γράφω μες στην κοκκινιά, κι όχι να ζεις μ' αυτή την κομπανία, και να μην ξέρεις τα στροφονιά. Γυρίσανε πολύ σημαδεμένοι, απ' του καιρού την άγρια πληρωμή, στο Μεσοστράτη 4 ανέβη, τους πήραν πιάσε για μια στιγμή, και βρήκανε τη φλόγα που δεν τρέμει, και το μαράζι δίχως αφορμή. Και σαν πως άλλους χάθηκαν και εκείνοι, τους βρήκαν να γραφίζουν στα μισά, κι απ' το παλιό μαρτύριο να έχει μείνει ένα σκηνή τη νύχτα που κρυψά. Είναι και στη γωνιά μας σε τη λίμνη, παραμιλούσε στην άκροθαλασσιά. Και στα νύχτα του κόσμου τα κανόνια να ξεφορτώνουν στην Κεσαριανή, πως έγινε τούτο τον αιώνα και γύρισε καπάκι η ζωή, πως τον φέραν η μοίρα και τα χρόνια, να μην ακούσεις ένα κρίκι. Του κόσμου ποιος το λύνει το κουβάρι, ποιος είναι το καπετάνιος στα βουνά, ποιος δίνει την αγάπη και τη χάρη, και στις μύτιες σου αντισενιανά, άλλα ματένια λόγια στο πορτάρι, ποιος βρίσκει για την άλλη τη γενιά. Με πέσαν στα στενά και στους κανόνες, και ξημερώνοντας Παρασκευή, τοξότες φάλακες και λεγεώνες, με πήραν και με έβαν στο κλουβί, και στα λιμούνια σαν για τους αιώνες, παιχνίδι παίζουν παιχνίδι αμοιβή. Ζητούσα τα μεγάλα τα κρυμμύδια, κι όπως δεν ήμουν μάγκας και ταΐς, περνούσα τα δικά σου δικαστήρια, αφού στον Άδη μέσα θα με βρεις, να με δικάσεις πάλι με μαρτύρια.